Οι ώρες αναφέρονται από τους εξής συγγραφείς: τον Όμηρο, τον Ησίοδο, τον Παυσανία και τον Απολόδωρο. Ήταν κόρες του Δία και της Θέμιδος, αδελφές των τριών Μυρών και των Νυμφών και κατοικούσαν στον Ιρδανό ποταμό. Οι Αθηναίοι τις ανέφεραν με τα ονόματα Θαλό, Αυξό και Καρπό, συσχετίζοντάς τες με τις εποχές του έτους. Ο Ησίοδος τις αναφέρει με τα ονόματα Ευνομία, Δίκη και Ειρήνη. Έργο τους ήταν να παρακολουθούν τα έργα των ανθρώπων. Οι θεές ώρες ήταν οι πρώτες που υποδέχτηκαν την Αφροδίτη και αφού την έντυσαν, την συνόδεψαν στον Όλυμπο. Αναφέρεται επίσης πως ήταν βοηθοί του θεού Ήλιου και επιπλέον βοηθούσαν τη θεά Χλωρίδα στο έργο της, στη βλάστηση της γης, ρυθμίζοντας τις εποχές του χρόνου. Σύμφωνα με τους Ορφικούς, οι ώρες μαζί με τις Χάριτες και τις Μοίρες οδήγησαν την Περσεφόνη από τον Άδη στο φως. Στην Ηλιάδα, ο επικός μας ποιητής Όμηρος κάνει δύο πολύ παράξενες αναφορές. Στην ραψοδία Ε, στίχη 749 μέχρι 752, λέει τα εξής: «Αυτόματα άνοιξαν με τριγμό οι πύλες του ουρανού, που τις έχουν οι ώρες, γιατί σε αυτές έχει ανατεθεί το μέγα ουρανό και τον Όλυμπο να ανοίγουν και να κλείνουν με πυκνό νέφος. Από αυτές ανάμεσα πέρασαν οι κεντριζόμενοι ύποι». Ενώ στην ραψοδία Θ, στίχη 433 έως 437, αναφέρει τα εξής: «Οι ώρες έλυσαν τα καλήτριχα άλογα και αυτά μεν έδεσαν στα αμβρόσια παχνιά και το άρμα έκλειναν προς τους τοίχους τους ολόφωτους, αυτές δε σε χρυσά ανάκλιντα έκατσαν μαζί με τους άλλους θεούς». Ο Όμηρος καταφέρνει σε λίγους μόλις στίχους να γεννήσει πολλά ερωτηματικά στο μυαλό του αναγνώστη του 21ου αιώνα. Θα έλεγε κανείς ότι ο Όμηρος ή συνέγραψε ένα τεράστιο έργο επιστημονικής φαντασίας ή άντλησε από κάποιο αρχείο όλες τις πληροφορίες που αναφέρει στην Ηλιάδα. Αν βλέπετε βίντεο στη θετική ντοπαμίνη για πρώτη φορά, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Ας ξεκινήσουμε όμως με τον τελευταίο στίχο που αναφέρει τα εξής: «Και αυτά μεν έδεσαν στα αμβρόσια παχνιά και το άρμα έκλειναν προς τους τοίχους τους ολόφωτους». Και αναρωτιέται κάποιος, τι είχε η ολόφωτη σε παχνί? Και στη συνέχεια ο Όμηρος κλείνει τη φράση λέγοντας: «Αυτές δε σε χρυσά ανάκλυντρα έκατσαν μαζί με τους άλλους θεούς», που σημαίνει ότι οι ώρες δεν αποτελούσαν μόνο προσωπικό που απασχολούνταν με την περιποίηση των ύπων, αλλά ήταν κάτι παραπάνω, ήταν σχεδόν ίσες με τους θεούς. Το ποιοι ακριβώς ήταν αυτοί οι τόσο σημαντικοί ύποι μας το απαντάει ο Όμηρος στο προναφερθέν εδάφιο της ραψοδίας Ε στους στίχους 749 έως 752. Ας θυμηθούμε λοιπόν τι αναφέρει ο Όμηρος και θα το αναλύσουμε στίχο-στίχο. «Αυτόματα άνοιξαν με τριγμό οι πύλες του ουρανού». Ποιες είναι ακριβώς αυτές οι πύλες που ανοίγουν αυτόματα και πότε άνοιγαν αυτόματα πύλες στον ουρανό κατά την αρχαιότητα? Είναι δυνατόν ο Όλυμπος που ήταν βουνό να ανοίγει και να κλείνει? Αναρωτιέται κάποιος. Στην εποχή μας, πύλες που ανοίγουν αυτόματα στον ουρανό είναι μόνο αυτές οι οποίες υπάρχουν στους διαστημικούς σταθμούς. Ο Όμηρος αναφέρει στη συνέχεια ότι αυτές τις συγκεκριμένες πύλες που άνοιγαν αυτόματα τις έχουν οι ώρες, που σημαίνει ότι ήταν προσωπικό το οποίο συγκεκριμένα ασχολούνταν με την ενεργοποίηση και την απενεργοποίηση κάποιων συστημάτων. Ενώ στον επόμενο ακριβώς στίχο ο Όμηρος κάνει σαφή διαχωρισμό ανάμεσα στον Μέγα Ουρανό και τον Όλυμπο λέγοντας: «Γιατί σε αυτές έχει ανατεθεί τον Μέγα Ουρανό και τον Όλυμπο να ανοίγουν και να κλείνουν με πυκνό νέφος». Τι ακριβώς ανοίγουν και κλείνουν οι ώρες και γιατί πρέπει να χρησιμοποιήσουν πυκνό νέφος για να το πραγματοποιήσουν αυτό? Ο Όμηρος κάνει παρόμοια αναφορά στη ραψοδία Θ, στίχη 50 έως 52 για το άρμα του Διός. Εκεί συγκεκριμένα λέει τα εξής: «Εκεί άφησε τα άλογά του ο πατέρας των θεών και των ανθρώπων, αφού τα έλυσε από το άρμα, έχισε ομίχλη και αυτός κάθισε στην κορυφή». Ποια ήταν ακριβώς αυτή η ομίχλη με την οποία ο πατέρας των θεών
περιέλουσε το άρμα του προφανώς να μην φαίνεται στα μάτια των θνητών. Το άρμα του Διός κατήχε πέραν πάσης αμφιβολίας δυνατότητες καμουφλάζ και αποκρύψεως. Παρατηρούμε ότι στη μία την περίπτωση ο Πατέρας των Θεών χρησιμοποιεί ομίχλη, ενώ οι ώρες χρησιμοποιούν πυκνό νέφος για τα ουράνια άρματά τους. Το τι ακριβώς ήταν αυτή η ομίχλη και αυτό το πυκνό νέφος είναι κάτι που σίγουρα δεν μπορούμε να απαντήσουμε ούτε με τη σημερινή μας τεχνολογία. Ο Όμηρος κλείνει τη φράση λέγοντας «Από αυτές ανάμεσα πέρασαν οι κεντριζόμενοι ύποι», μια φράση που επίσης γεννάει ερωτήματα, καθώς δεν είμαστε σε θέση να καταλάβουμε τι ακριβώς ήθελε να πει ο Όμηρος με την λέξη κεντριζόμενοι. Από πού θα μπορούσε όμως να αντλήσει ο Όμηρος τέτοιου είδους πληροφορίες? Ορισμένοι Έλληνες ερευνητές υποστηρίζουν ότι αυτόν τον ρόλο τον έπαιζαν τα αρχαία ελληνικά μουσεία. Δεν θα πρέπει όμως σε καμία περίπτωση να συγχέονται με τον τρόπο και την εμφάνιση καθώς και τη λειτουργία που λειτουργούν τα σημερινά μουσεία. Εδώ να θυμηθούμε ότι η Ηλιάδα ξεκινάει με τον στίχο «Μήνυν άιδε Θεά», που σημαίνει «Ψάλε μου Θεά την οργή», δηλαδή αυτά τα οποία παίρνει ο Όμηρος σαν πληροφορία τα λαμβάνει από τη Μούσα. Τα αρχαία μουσεία πολύ πιθανόν να κατήχαν πανάρχες, ίσως και προκατακλυσμιαίες γνώσεις, τις οποίες μετέδιδαν μόνο σε λίγους και εκλεκτούς, όπως για παράδειγμα τον Ησίωδο αλλά και τον Όμηρο. Και ενώ η διαμάχη των λεξαρίθμων συνεχίζεται αμύωτη μέχρι και τις ημέρες μας, εντύπωση προκαλεί ότι η λέξη Μούσα έχει αποτέλεσμα λεξαριθμικό τον αριθμό 711 και πυθμενικό αριθμό τον αριθμό 9, όσες δηλαδή ήταν και οι Μούσες. Ένα άλλο στοιχείο που προκαλεί τρομερή εντύπωση είναι ότι στις μέρες μας το μουσείο είναι ουδέτερου γένους, ενώ στην αρχαιότητα η Μούσα ήταν θηλυκού γένους. Αυτό το στοιχείο δεν θα πρέπει καθόλου να μας εκπλήσει αν σκεφτούμε ότι εκτός από τις ώρες υπήρχαν οι μοίρες, οι χάριτες, οι νύμφες και φυσικά οι θεές του Ολύμπου ήταν 6, όσοι ακριβώς ήταν και οι θεοί του Ολύμπου. Από όλα τα ανωτέρω προκύπτει ένα πολύ σοβαρό ερώτημα. Είχαν επιφορτήσει οι αρχαίοι Έλληνες τις αρχαίες Ελληνίδες με την φύλαξη και την διάσωση της προκατακλυσμιαίας πανάρχαιας γνώσης? Υπάρχει περίπτωση να υπήρχαν στην αρχαία Ελλάδα 9 τέτοια μουσεία φύλαξης της γνώσης, ακριβώς όπως οι σημερινές βιβλιοθήκες, τα οποία όμως δεν διασώθηκαν εξαιτίας της καταστροφής που υπέστη η Ελλάδα από τους Ρωμαίους αυτοκρατορές? Σε αντίθεση με το κουτόχορτο που μας ταΐζουν οι σημερινοί επιστήμονες, τόσο οι αρχαίοι Έλληνες όσο και όλοι οι αρχαίοι λαοί, οι Αιγύπτιοι, οι Ινδοί, καθώς επίσης και οι Μάγιας και οι Ίνκας, πίστευαν ότι η ανθρωπότητα είχε ακολουθήσει φθήνουσα πορεία και όχι ανωδική. Επίσης, όλες οι θρησκείες δίδασκαν ότι οι αρχαίοι θεοί ήρθαν από τους ουρανούς και δεν γεννήθηκαν στη γη. Δεν είναι λοιπόν να απορεί κανείς ότι οι αρχαίοι χαρακτήρισαν το τωρινό γένος, το σιδερένιο γένος, μιας και υπάρχουν μέχρι και σήμερα εκπρόσωποι θρησκειών οι οποίοι πιστεύουν ότι οι δεινόσαυροι δεν υπήρξαν ποτέ και ότι όλα είναι αποκοίηματα της φαντασίας των αρχαιολόγων, παρά τις επιστημονικές και αρχαιολογικές αποδείξεις και αναλύσεις των τελευταίων. Εν κατακλείδη, ο ρόλος που έπαιξαν τόσο οι ώρες όσο και οι μούσες κατά την αρχαιότητα θα παρέμενε άγνωστος και κρυφός αν δεν υπήρχαν τα χρυσά έπι του Ομήρου. Αν σας άρεσε το σημερινό βίντεο της θετικής δοπαμίνης, θα χαρώ να μου δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε και να μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας και να μου γράψετε φυσικά από κάτω στην περιγραφή τα σχόλιά σας.